Καλημέρα στην ομάδα, καλημέρα σε όλα τα ψαχτήρια. Είναι από τις λίγες φορές που βρίσκομαι στο σπίτι, εν ώψη καλοκαιριού βέβαια, μέσα στις ζέστες. Απλά είχα κάποιες υποχρεώσεις και έπρεπε να έρθω στο χώρο μου, αλλά θα εξαφανιστώ πάλι. 2 λεπτάκια πέρασε ο κόσμος. Τι να κάνουμε, όταν είσαι σε ήσυχα, όταν είσαι πάνω σε κεντρικό δρόμο, θα έχεις και τους περαστικούς, θα έχεις μέσα, δεν με βόλευε να το κάνω. Τέλος πάντων, σήμερα θα μιλήσουμε λίγο, μάλλον θα σας πω, για τις γεννήτριες εδάφους και τι πρέπει να προσέχετε σε μία ιδιοκατασκευή. Όταν λέω ιδιοκατασκευή, σαν αυτές που βλέπετε στο διαδίκτυο, βάζουν κάποια ταμπελάκια, τις ονομάζουν Ερμής, Περσεφόνη και τα λοιπά, και κάποιοι επιτίδιοι βγάζουν χρήματα εξαπατώντας τον κόσμο. Και θα σας εξηγήσω και θα τα αναλύσω όλα αυτά στη συνέχεια του βιντεάκι, γι' αυτό μείνετε μαζί μου, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, όπως ενδιαφέρον θα έχει και αυτό που θα σας πω, πώς δουλεύει το X-Finder, το πώς δουλεύει βέβαια το γνωρίζετε, και σε ποιες συχνότητες θα πρέπει να δουλεύετε και γιατί, είτε με το Rate Finder είτε με το X-Finder. Και τα δύο τα μηχανήματα απορρέουν από εργοστασιακή κατασκευή, δεν είναι ιδιοκατασκευή. Διαθέτουν εδώ πάνω το ISO, το barcode και ό,τι προβλέπετε σε ένα επώνυμο ανιχνευτή μετάλλων ή οτιδήποτε άλλο. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να σας πω για τις συχνότητες, γιατί έχω δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα όσον αφορά τις συχνότητες που δουλεύω εγώ στο X-Finder και στο Rate Finder. Έχω δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα και με ρωτάτε, Γιώργο, τι συμβαίνει με τις διάφορες ιδιοκατασκευές που βλέπουμε στο διαδίκτυο, στο YouTube, στο TikTok, στις ομάδες. Εγώ θα σας πω με δικά μου επιχειρήματα το τι συμβαίνει με τις ιδιοκατασκευές και τι συμβαίνει με ένα επώνυμο μηχάνημα του εμπορίου. Ένα μηχάνημα οποιασδήποτε εταιρείας φέρει μία φίρμα, είτε αυτό λέγεται X-Finder, Rate Finder ή κάπως διαφορετικά. Εσείς επιλέγετε και πάντα η επιλογή σας θα πρέπει να είναι με δοκιμή και ιδιαίτερα στα συγκεκριμένα μηχανήματα θα πρέπει να το δοκιμάσετε πρώτα και ύστερα να προβείτε στην αγορά, ώστε να μην κλαίτε στο μέλλον τα χρήματά σας, όπως το 99,9% κλαίει τα χρήματά του σε μία ιδιοκατασκευή. Πάμε λοιπόν να σας πω εγώ για αρχή ποιες συχνότητες χρησιμοποιώ και γιατί μου φέρνουν καλύτερα αποτελέσματα. Έχω αναφερθεί και σε προηγούμενο βιντεάκι για χαμηλές συχνότητες, αλλά ίσως δεν το διευκρίνησα. Και όταν λέω χαμηλές συχνότητες αναφέρομαι σε Hz και όχι σε kHz. Το καλό είναι ότι με το συγκεκριμένο το X-Finder αλλά και το Rate Finder έχει τη δυνατότητα επιλογής χιλιάδων συχνοτήτων. Έχει βέβαια τις στάνταρ συχνότητες στο μενού του για το χρυσό, το ασίμι, το χαλκό, το μπρούτζο, το σίδερο κτλ. Έχει ορίσει κάποιες στάνταρ συχνότητες ο κατασκευαστής, με τη διαφορά ότι μπορούμε να αυξομειώσουμε. Θα το ξαναπώ πάλι και θα κάνετε το εύλογο ερώτημα, γιατί ο κατασκευαστής όρισε αυτές τις συχνότητες και όχι αυτές που χρησιμοποιείς εσύ, Γιώργο. Ναι, είναι μια ευλογή.
ερώτηση την οποία πήρα και εγώ απάντηση πριν πολλά χρόνια, είναι ότι αυτές οι συχνότητες που έχει ορίσει ο εκάστοτε κατασκευαστής τις έχει δοκιμάσει στο εργαστήριό του. Δηλαδή είναι εργαστηριακές συχνότητες. Κανένας κατασκευαστής δεν έχει βγει στο βουνό, γιατί θα πρέπει να αφιερώσει εκατοντάδες ώρες και να καταλήξει σε κάποιες συχνότητες στη φύση. Γι' αυτό λοιπόν όρισε αυτές τις συχνότητες με τα μηχανήματά του, τους παλμογράφους, τα συχνόμετρα δεν θυμάμαι πώς τα λένε, και όρισε αυτές τις συχνότητες. Όχι ότι δεν δουλεύουν, αλλά στο παρελθόν μου έχουν αποδείξει εμένα προσωπικά ότι οι συγκεκριμένες συχνότητες μπορεί να έχουμε μεγαλύτερες παρεμβολές, μπορεί να έχουμε είδωλα, μπορεί να έχουμε ψευδή σήματα. Στις χαμηλές συχνότητες όμως που δουλεύω, και αυτές δεν ξύπνησα μια μέρα και είπα ok, θα δουλέψω πολύ χαμηλά, θα δουλέψω στα hertz. Από κάπου το έμαθα κι εγώ και ποτέ δεν θα ξεχάσω, μα ποτέ δεν θα ξεχάσω, όταν για πρώτη φορά έπιασα το Spectra στα χέρια μου και κάπου ήθελα να τα παρατήσω, όταν κάποιος άνθρωπος, ο φίλος μου ο Κώστας, και μάλιστα είναι και συντοπίτης, λέγοντας τη χαρακτηριστική λέξη όταν ξεκίνησα εγώ με το Spectra, πού πας ρε Καραμήτρο. Αυτό δεν το ξεχάσω και αυτές τις μέρες είχα και τον Κώστα εδώ στο χώρο μου, πέρασε μια μέρα και τα είπαμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στις χαμηλές συχνότητες και τι συμβαίνει με τις χαμηλές συχνότητες. Από πού απορρέουν. Από πού απορρέουν το έχω πει σε αρκετό κόσμο, σε αρκετούς κατόχους Rate και X-Finder, πώς ανακάλυψα αυτές τις συχνότητες. Εντελώς τυχαία, όχι με δοκιμές, εντελώς τυχαία από ένα ντοκιμαντέρ που είδα στο Discovery, γιατί είμαι και ντοκιμαντεράκιας, και αναφέρθηκε ένα ντοκιμαντέρ επάνω σε κάποια πειράματα και κάποιες δοκιμές που κάνανε και αναφέρθηκαν συγκεκριμένα για τις συχνότητες των μετάλλων. Οπότε εκεί καταλαβαίνετε, τέρα με τηλεόραση κτλ. Και αναφέρθηκε ότι ο φυσικός χρυσός, η συχνότητα που εκπέμπει είναι στα 33 Hz. Αναφέρθηκαν βέβαια πάρα πολλά μέταλλα, όπως κάποια άλλα μέταλλα τα οποία είναι και άγνωστα αλλά και σπάνια, αλλά αυτό που με ενδιέφερε περισσότερο ήταν στα 33 Hz ο φυσικός χρυσός. Ο φυσικός χρυσός, όπως γνωρίζετε και εσείς οι ίδιοι, είναι στα 24 καράτια. Οπότε εκεί εγώ, ξεκινώντας από τα 33 Hz, και υπάρχει αυτή η δυνατότητα στο X-Finder και το Rate Finder να μηδενίσω στο free menu και να ξεκινήσω 0, 1, 2, 3, 4, φτάνοντας λοιπόν στα 33 Hz, έκανα τις δοκιμές μου, λειτουργήσε η κεραία ή οι βέρειες λειτουργήσαν, αλλά από εκεί και πέρα, επειδή αυτό που ψάχνουμε εμείς είναι στα 22 καράτια, εκεί αυξομείωνα. Ανάλογα βέβαια με το παράδειγμα, ας πούμε, με το Rate Finder, επειδή χρησιμοποιούμε βέργες, η συχνότητα που μπορεί να δουλέψει κάποιος παίζει μεγάλο ρόλο το ύψος και το βάρος του, γιατί και χρησιμοποιούμε βέργες. Στο X-Finder είναι τελείως διαφορετικά, γιατί με το X-Finder δεν γιώνεσαι πουθενά, δεν έχεις βέργες, έχεις μία λαβή από καουτσούκ, οπότε εκεί πέρα το X-Finder θα δουλέψει αποκλειστικά σε μία στάνταρ συχνότητα, π.χ. για μένα. Οι δοκιμές που έκανα ήταν αυξομείωνα π.χ. στο Rate Finder, εκεί που έβλεπα ότι οι βέργες αντιδρούσαν πιο γρήγορα, εκεί κλείδωνα τη συχνότητα. Το ίδιο και στο X-Finder. Μπορεί να κλείδωσε, ας πούμε, στο Rate Finder στα 28 Hz ή στα 38 Hz. Στο X-Finder, παράδειγμα, εγώ το δουλεύω, ας πούμε, στα 37 Hz. Γιατί εκεί κάνω τις δοκιμές μου, γιατί άλλη συχνότητα έχει ο φυσικός χρυσός και άλλη συχνότητα έχει αυτό που μας ενδιαφέρει, στα 22 καράτια. Επίσης μπορείτε να κάνετε και δοκιμές και χαμηλώνοντας ή αυξομειώνοντας μάλλον τις συχνότητες, να δοκιμάσετε σε κάποια άλλα χρυσά τιμαλφή, 14, 18 καράτια κτλ. Αυτές κατά κόρον είναι οι συχνότητες που χρησιμοποιώ. Στο ασίμε θα δουλέψω
93, από 90 μάλλον μέχρι και 96, και σαφώς μας ενδιαφέρει και η συχνότητα του σιδήρου, που εκεί θα πέσω πολύ χαμηλά, μπορεί να πάω και στο 1 και στα 2 και μέχρι και 10 Hz. Αυτά βέβαια τα έχω εξηγήσει σε πάρα πολλούς φίλους που είναι κάτοχοι στο Red Fighter και το X-Fighter. Και πάμε τώρα μηχανήματα τα οποία είναι ιδιοκατασκευή και δεν μπορούμε να γνωρίζουμε εάν λειτουργούν ή όχι. Η πείρα μου, η δικιά μου πείρα, ότι από τα 100 ιδιοκατασκευής που έχω πιάσει στα χέρια μου, σύμφωνα με τις δικές μου δοκιμές που έκανα, τα κατάφεραν 1, 2, δεν θυμάμαι, έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Τι δοκιμές λοιπόν πρέπει να κάνετε ώστε να γλιτώσετε χρήματα από κάποιους επιτίδιος, από κάποιους πονηράκηδες που θέλουν να βγάλουν χρήματα εξαπατώντας έναν νέο χομπίστα, ακόμη και έναν παλιό. Πώς πρέπει να γίνει η δοκιμή? Βέβαια πριν 1, 2, 3 μήνες, δεν θυμάμαι, είχα εξηγήσει ξανά το πώς πρέπει να γίνει αυτή η δοκιμή. Μάλιστα, επειδή κάποιος αναφέρθηκε με το όνομά μου, ανέβασε και εγώ ένα βιντεάκι και τον προκάλεσε και δημόσια. Βέβαια, αυτή την πρόκληση που του έκανα και με τους όρους που έθεσα όσον αφορά τη δοκιμή, το έκανε γαργάρα και ακόμη κάνει γαργάρες. Ποια είναι αυτή η δοκιμή λοιπόν που πρέπει να κάνετε πηγαίνοντας σε ένα χώρο, ώστε να δείτε εάν πραγματικά δουλεύει το συγκεκριμένο μηχάνημα το ιδιοκατασκευής, είτε αυτό λέγεται Περσεφόνη, είτε λέγεται Αγγελικούλα, είτε λέγεται Βασιλικούλα, είτε οτιδήποτε άλλο, είτε και με διάφορα άλλα νούμερα, εντάξει. Πρώτον, εάν πάτε στο χώρο του, θα πρέπει να δουλέψετε εσείς οι ίδιοι το συγκεκριμένο μηχάνημα. Με μαθηματική ακρίβεια θα πέσετε πάνω στο στόχο, χωρίς βέβαια να γνωρίζετε αν ο στόχος αυτός υφίσταται ή όχι. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι αυτός που πουλάει το μηχάνημα θα του πει ναι, έπεσε πάνω στο στόχο, εδώ έχω κρύψει κάποια κομμάτια λίρες, βλέπεις ότι δουλεύει το μηχάνημα. Εάν δεν μπείτε στη διαδικασία και να απαιτήσετε να βγει επί τόπου ο στόχος, τότε έχετε χάσει τα χρήματά σας αγοράζοντας το μηχάνημα. Δεν υπάρχει περίπτωση σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν κάποιος θέλει να σας πουλήσει ένα μηχάνημα το οποίο ούτε και αυτός ο ίδιος ξέρει αν δουλεύει, να βγάλει το στόχο. Πόσο μάλλον να βγάλει κάποιος 18 βαρελάκια με χρυσό. Εκεί εντάξει, γέλασε όλο το Πανελλήνιο, εντάξει, δεν το συζητάμε. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να προσέξετε και θα απαιτήσετε από τον συγκεκριμένο, εφόσον πέσατε πάνω στον στόχο, να σας τον δείξει το στόχο. Και αν σας πει διάφορες δικαιολογίες ότι το στόχο τον έχω θαμμένο 10 χρόνια, 20 χρόνια, 30, 40, 50 χρόνια, αυτό είναι μια φτηνή δικαιολογία. Είναι κουραφέξαλα. Είναι απλές δικαιολογίες για να σας πείσει να αγοράσετε το μηχάνημα και να χάσετε τα χρήματά σας. Αυτό είναι που θα πρέπει να προσέξετε. Εάν πάτε σε ένα χώρο δικό του, παράδειγμα, να δοκιμάσετε το μηχάνημά του, θα απαιτήσετε να δουλέψετε εσείς οι ίδιοι το μηχάνημα. Είναι αρκετοί παίρνουν τηλέφωνο και ρωτάνε τους συγκεκριμένους πόσο έχει το συγκεκριμένο μηχάνημα, πόσο πουλιέται, σε τι συχνώς δουλεύει. Δεν απαντάνε ευθέως, απλά γράφουν και λένε απάντησέ μου, ή μάλλον θα τα πούμε περιβές στο Messenger. Γιατί λοιπόν δημόσια σε μια ομάδα δεν μπορεί να αναφέρει τιμή? Γιατί όταν θα μιλήσετε τηλεφωνικά ή στο Messenger, κάποιοι άνθρωποι έχουν το χάρισμα
της εξαπάτησης και πέφτετε σαν τα γίδια ορισμένοι, έτσι θα το πω, στην παγίδα τους, να δελεαστείτε και να προβείτε στην αγορά ενός τέτοιου μηχανήματος, το οποίο μπορεί να στοιχίζει και 2 και 3 χιλιάρικα. Και όταν θα το πάρετε στην κατοχή σας, να πιάνει τα κουραφέξαλα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή τη δοκιμή λοιπόν θα πρέπει να κάνετε στον βουνό, και αν είναι να έρθει στον δικό σας χώρο και έχετε το στόχο κρυμμένο, τότε θα βάλετε τον ίδιο να βρει το στόχο. Έχουν γίνει τέτοιες περιπτώσεις και στο χώρο μου, αλλά και σε άλλους χώρους, και πιάσαν το τρίτο, το μακρύτερο. Γιατί μετά έγινε υπόδειξη που ήταν ο στόχος. Σε όλες τις περιπτώσεις κανένας δεν δέχτηκε να γίνει βίντεο. Γιατί? Πείτε μου εσείς γιατί. Τέλος πάντων. Γιατί κάπου από τα πολλά μηνύματα που δέχομαι σχεδόν κάθε μέρα όσον αφορά για τα ιδιοκατασκευής μηχανήματα, πλέον έχω βαρεθεί ρε παιδιά και δεν μπορώ συνέχεια να σας λέω τα ίδια και τα ίδια. Γι' αυτό ανεβάζω και το συγκεκριμένο βιντεάκι. Από εδώ και πέρα, όποιος μου στείλει μήνυμα και με ρωτήσει, Γιώργο, τι γίνεται με το συγκεκριμένο ιδιοκατασκευής μηχάνημα, δεν το κατακρίνω, ούτε του λέω μην το πάρεις, απλά γυρνά και του λέω δοκίμασέ το. Γι' αυτό λοιπόν θα σας παραπέμπτω στο συγκεκριμένο βιντεάκι. Έχω ακούσει από πάρα πολλούς ότι μπορούν να πιάσουν και 1 λίρα στο 1 χιλιόμετρο. Παιδιά, θα το πω άλλη μια φορά γιατί μου αρέσει αυτή η λέξη, κουραφέξαλα. Έχω εξηγήσει τι συμβαίνει όσον αφορά για τους μικρούς στόχους όπως είναι 1 λίρα και σε τι απόσταση μπορεί να την εντοπίσει ένα μηχάνημα, τουλάχιστον το Rate Finder και το X-Finder. Ας το πάρουμε τεχνικά. Παράδειγμα, για να πιάσει ο άλλος ένα στόχο στο 1 χιλιόμετρο 1 λίρα, θα πρέπει η έξοδος της γεννήτριας ή του αποστατικού να είναι τουλάχιστον 1000 βολτ. 1000 βολτ ξέρετε τι σημαίνει? Θα πρέπει λοιπόν να γίνει μία τροποποίηση στη γεννήτρια, όπως επίσης να συνδεθούν όχι σε παράλληλη σύνδεση, αλλά σε σύνδεση κατά σειρά ηλεκτροπαραγωγά ζεύγη, που θα βγάζει το καθένα 220 βολτ, για να μπορέσει να βγάλουν όλα μαζί κατά σειρά τα 1000 βολτ. Και φυσικά με την τροποποίηση της εκάστοτε γεννήτριας να αντέχει τα συγκεκριμένα βολτ, αλλά και τα αμπερόρια που απαιτείται. Φανταστείτε λοιπόν ότι παράδειγμα η έξοδος που έχει το Rate Finder είναι στα 32 βολτ αν θυμάμαι καλά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι οι δυνατότητες, όχι με από το Rate Finder και το X-Finder, οι δυνατότητες απόστασης δεν είναι όσες λέει ο κατασκευαστής. Παράδειγμα στο Rate Finder λέει 2.000 τόσα μέτρα χιλιόμετρα, στα 2.500 χιλιόμετρα, 2.200 μέτρα, με την προϋπόθεση ότι για να πιάσουμε εμείς ένα στόχο στα 2 χιλιόμετρα, όπως το έχω πει και στο παρελθόν, θα πρέπει να υπάρχει μία αμαξοστοιχεία, ας πούμε την 601 τότε Αθηνών Αλεξανδρούπολης, και να είναι γεμάτη χρυσό. Ναι, σε αυτή την περίπτωση, αλλά για σκεφτείτε το λίγο πρακτικά, εάν πιάσει κάποιο στόχο 1 λίρα στο 1 χιλιόμετρο, γιατί το έχω ακούσει αυτό και σε βιντεάκι μάλιστα, και στο YouTube και στο TikTok, μπορεί να πιάσουν 1 λίρα στο 1 χιλιόμετρο. Σκεφτείτε λοιπόν ότι εάν έχουν μία απόκληση μισή μοίρα κατά την κατεύθυνση στο 1 χιλιόμετρο, πόση απόκληση θα έχουν? Γι' αυτό λοιπόν μην πέφτετε σε αυτές τις πλάνες και τις παγίδες ότι κάποιοι πιάνουν 1 λίρα στο 1 χιλιόμετρο ή 2 ή 10 ή 15. Οι συγκεκριμένοι είναι ψεύτες και απατεώνες. Γι' αυτό σας το λέω ευθέως, προσέξτε, γιατί θα χάσετε τα χρήματά σας. Εγώ πόσες φορές έχω πει, θέλω να κάνω μία δοκιμή, παράδειγμα 1 λίρα, θα παίξω στα 7-8 μέτρα. Γιατί λοιπόν
και σε βάθος 15 εκατοστά που λέει ο λόγος και λίγο λιγότερο. Είναι δυνατόν να πιάσει κάποιος μία λίρα στο 1 μέτρο? Το VLF γιατί δεν την πιάνει και να την πιάσει παράδειγμα το Rate Finder ή το X Finder? Και την πιάνουν και κάποιες άλλες γεννήτριες. Γι' αυτό λοιπόν, εάν σας πει κάποιος, κοίταξε να δεις, εδώ ο στόχος που έχεις πιάσει εσύ στο δοκιμαστήριό μου και θέλω να σου πωλήσει το μηχάνημα, αυτά που έχω κρύψει είναι στο 1 μέτρο. Εσύ θα τα πιάσεις. Αν του πεις, ξέρεις, θέλω να δω το στόχο, ξέρεις, ρε φίλε, θα σκάψεις 1 μέτρο. Θα σκάψουμε τώρα 1 μέτρο να βγάλουμε αυτά. Εγώ το έχω για δοκιμαστήριο. Παιδιά, προσέξτε αυτές τις παγίδες, είναι πάρα πολύ σημαντικές, ειδικότερα για έναν νέο χομπίστα. Όταν κάποιος νέος χομπίστας θέλει να ασχοληθεί με τέτοιου είδους μηχανήματα, θα πρέπει να κάνει δοκιμές, να ξεκινήσει πρώτα χαλαρά με την ραβδοσκοπία, όπως ξεκινήσαμε όλοι, και σιγά σιγά όταν θα μπει στη διαδικασία και θα έχει μπει στην φιλοσοφία της ραβδοσκοπίας, μπορεί να προχωρήσει μετά σε ηλεκτρονική ραβδοσκοπία, όπως είναι το Rate Finder και το X Finder. Π.χ. το Rate Finder αποτελείται και από ένα ζευγάρι βέρης γάμα και μας παραπέμπει μετά στην ραβδοσκοπία έχοντας επάνω τον ενισχυτή κτλ. Αυτές τις δοκιμές θα κάνετε και όποιος αποφασίσει να προβεί σε μια τέτοια αγορά μηχανήματος θα πρέπει με λίγα λόγια να στρώσει κόλλο, να καθίσει να το μάθει το μηχάνημα. Και χαίρομαι ιδιαίτερα όταν με παίρνει κάποιος φίλος τηλέφωνο που έχει πάρει το Rate Finder ή το X Finder ή το παίρνει και με παίρνει ξανά τηλέφωνο και το εξηγώ κάποια πράγματα. Χαίρομαι, ειλικρινά χαίρομαι ότι αυτά που του λέω, αυτά που το έχω πει, γιατί μου αρέσει να μεταδίδω αυτά που γνωρίζω, γιατί και αυτά που γνωρίζω μου τα έχει μεταδώσει και κάποιος άλλος. Σας είπα, δεν ξύπνησε ένα πρωί και τα άμαθα. Όπως και αυτοί που πουλάνε ιδιοκατασκευής. Τους έμαθαν κάποιοι άλλοι να πουλάνε παραμύθια. Προσέξτε λοιπόν, όταν θα αγοράσετε ένα τέτοιο μηχάνημα, θα το αγοράσετε με προϋποθέσεις και με τους όρους που θα θέσετε εσείς. Είτε στο δικό σας χώρο στο δοκιμαστήριο, εάν η δοκιμή γίνει στο δικό σας χώρο, θα βάλετε τον πολιτή, αυτός που σας πουλάει το μηχάνημα, να πιάσει τον στόχο. Και αν το πιάσει, σφυράτε μου κλέφτηκα. Εάν πάτε στο δικό του χώρο και πάρετε το μηχάνημα να βρείτε τον στόχο, με μαθηματική ακρίβεια θα τον βρείτε τον στόχο. Αλλά με μαθηματική ακρίβεια δεν θα σας δείξει τον στόχο που είναι θαμμένος. Θα σας πει ναι, εδώ είναι ο στόχος, τον βρήκες, πάμε να φύγουμε, δώσουμε τα λεφτά σου. Όχι, θα πετήσετε να βγει ο στόχος. Εάν όμως τον βρείτε και βγει ο στόχος, τότε ναι, το μηχάνημα κάνει τη δουλειά του. Και θα σας πω κάτι τώρα που έγινε πριν 4-5 χρόνια. Κάποιοι φίλοι ήθελαν να δούνε το Rate Finder και το είχαν το Rate Finder στην κατοχή τους 2 χρόνια. Και μου λένε, Γιώργο, θέλω να έρθουμε στη Λαμία να μας πας στο βουνό να μας δείξει κάποια πράγματα. Ωραία. Έρχονται, πήγαμε στο βουνό, πήρα το Rate Finder εγώ, γιατί δεν κουβάλισαν οι ίδιοι το Rate Finder. Κάποια στιγμή, επειδή ήταν 2, λέω στον ένα, λέω, κοίταξε να δεις, λέω, τι θα του κάνω το φίλο σου, αλλά δεν θα πεις τίποτα. Θα πάμε σε ένα χώρο, θα κάνει τη δοκιμή του και ύστερα θα πάμε στον πραγματικό χώρο. Μου λέει, τι εννοείς? Λέω, εκεί που θα τον πάω δεν θα πιάσει τίποτα, αλλά δεν θα μιλήσει καθόλου. Ωραία, ωραία. Πάμε λοιπόν στο πρώτο σημείο, του λέω, εδώ είμαστε, κάρφωσε, βάλε συχνότητα, ground bands κτλ. Και ξεκίνα. Κάποια στιγμή μου λέει, Γιώργο, μου λέει, δεν πιάνω τίποτα. Γυρνά και λέω στο φίλο του, λέω, αυτό περίμενα. Γιατί αν έπιανε, κάτι πήγαινε λάθος. Όντως πήγαμε στον άλλο το χώρο που είχε στόχο, έστησε ξανά, του έδειξα για το ground balance, γιατί το ground balance, παιδιά, είναι το α και το ω όσα αφορά και στο Rate Finder και στο X Finder, πράγμα το οποίο δεν το διαθέτει καμία άλλη γεννήτρια εδάφους. Πράγματι έκανε τον ground balance, έβαλε τη συχνότητα και τον έπιασε το στόχο. Εκεί, ναι, περίμενε να σκάψουμε να βγει ο στόχος και όντως πράγματι απλά οι άνθρωποι το είχαν το Rate Finder, απλά δεν είχαν μπει σε πολλή λεπτομέρεια.
λεπτομέρειες που και εγώ στο παρελθόν αγνοούσα. Όπως επίσης τα συγκεκριμένα μηχανήματα οποιασδήποτε εταιρείας έχουν κάποια μειονεκτήματα. Ποια είναι αυτά τα μειονεκτήματα? Τα μειονεκτήματα είναι ότι στα χρόνια που ζούμε όλος ο πλανήτης είναι περικυκλωμένος από εκατομμύρια σήματα, μαγνητικά πεδία κτλ. Και όταν λέω εκατομμύρια σήματα ηλεκτρομαγνητικά, ραδιοφωνικά, κινητής τηλεφωνίας, δορυφορικά κτλ. Εάν τα συγκεκριμένα μηχανήματα υπήρχαν πριν 30-35 χρόνια, τότε δεν θα έχει μείνει δουλειά στο βουνό. Αυτό είναι de facto. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχουν και κάποιες προϋποθέσεις που θα πρέπει να λειτουργήσουν τα συγκεκριμένα μηχανήματα όταν θα βγούμε στο βουνό. Παίζει ρόλο εάν είναι βροχερός ο καιρός. Παίζει ρόλο αν έχουμε ξηρασία, αν έχουμε πολλή ηλιοφάνεια. Όλα αυτά βέβαια τα έχω εξηγήσει και σε παλιότερα βιντεάκια. Απλά θέλω να σας χτυπήσω το κουδουνάκι, γιατί με τα λύπης μου αρκετοί φίλοι και γνωστοί μου έχουν πέσει στην παγίδα αγοράζοντας την Περσεφόνη, την Αγγελικούλα, τη Μαριγούλα που κάνει και κατακόρυφο και έχουν δώσει και 2,5 και 3 χιλιάρικα. Ξέρω ότι οι συγκεκριμένοι τύποι θα βγουν αύριο μεθαύριο είτε σε κάποιες ομάδες, είτε στο Facebook, είτε στο TikTok και να αρχίζουν να κακαρίζουν αυτά που λέω. Δεν θα μπω στη διαδικασία να προκαλέσω κανέναν. Δεν χρειάζεται πλέον, γιατί όταν θα γίνει πρόκληση και έχει γίνει πρόκληση, και σε όσους έχω κάνει πρόκληση το έχουν κάνει γαργάρα. Οπότε πλέον είναι ανώφελο για μένα, είτε τους αρέσουν αυτά που λέω είτε δεν τους αρέσουν, ας κάνουν γαργάρα. Εμένα μου αρέσει να βοηθάω τον κόσμο, να τους λέω την πραγματικότητα, να τους λέω τα μειονεκτήματα και τα πλεονεκτήματα εκάστοτε μηχανήματος, ακόμα και αυτά που χρησιμοποιώ, και προσπαθώ για τους νέους χομπίστες να μην πέφτουν στην πλάνη και σε κάποιες παγίδες από επιτίδιος. Είτε αυτός ο επιτίδιος παρουσιάζεται σε ένα κανάλι στο YouTube με την γραβατούλα του κτλ. Το παίζει επιστήμονας που στην ουσία είναι ηλεκτρονικός, απλά έχει καλό λόγο, έχει πειθό και προσπαθεί να βγάλει άχρηστα όλα τα αποστατικά μηχανήματα, όλες τις γεννήτριες, και στο τέλος με το δικό του τρόπο να παρουσιάζει κάποια βραζιλιάνικα, κάποια τσέχικα, ότι μόνο εκείνα λειτουργούν. Προσέξτε, γιατί κάποιοι την έχουν πατήσει. Αρκετοί μου έχουν πει, ναι, αυτός τα λέει όμορφα και ωραία, αλλά εάν δεν είσαι χρόνια σε αυτό το κουρμπέτι της χρυσοθυρίας, αν δεν είσαι χρόνια, δεν μπορείς να αντιληφθείς και τόσο εύκολα αν ο συγκεκριμένος που βλέπουμε στο κανάλι, στο YouTube ή πουθενά αλλού, είναι πραγματικά αυτός που παρουσιάζεται. Γιατί και εγώ μπορώ να δείξω μια σελίδα έτσι ότι έχω πτυχίο πανεπιστήμιο και να την κρύψω. Είδατε εσείς ποτέ κάποιο χαρτί? Όχι. Και ούτε πρόκειται να σας παρουσιάσει. Λοιπόν, βέβαια τέτοιοι καθηγητές και οι δήμονες πάνω σε αυτό το χώρο και κάποιοι άλλοι που παρουσιάζουν και ανεβάζουν βιντεάκια στο YouTube και οπουδήποτε αλλού, θα παρατηρήσετε κάτι. Αυτό που θα παρατηρήσετε είναι ότι έχουν απενεργοποιημένα τα σχόλια. Γιατί λοιπόν ανεβάζεις ένα βίντεο, κατακρίνεις όλα τα μηχανήματα που έχουν σχέση με την ηλεκτρονική ραυδοσκοπία ή τα αποστατικά, τα κατακρίνεις όλα, ανεβάζεις ένα βίντεο στο YouTube και έχεις απενεργοποιημένα τα σχόλιά σου. Γιατί? Άρα κάτι βρωμάει. Όχι μόνο κάποιοι καθηγητές που το παίζουν οι καθηγητές, απλά έχουν ένα χάρισμα του λόγου και πέφτουν κάποιοι σε αυτή την παγίδα, αλλά όπως επίσης υπάρχουν και κάποιοι άλλοι, ας πούμε, που πουλάνε την Περσεφόνη
τον Ερμή, τον Δία, την Αγγελικούλα και τη Μαριγούλα που κάνει κατακόρυφο, και συγκεκριμένοι έχουν απενεργοποιημένα τα σχόλια. Απλά βγαίνουν και κακαρίζουν. Στο δικό μου κανάλι ή σε κάποια άλλα σοβαρά κανάλια δεν θα δείτε απενεργοποιημένα σχόλια. Κάποτε δεχόμουν και άσχημες κριτικές. Ναι, όταν θα βγω δημόσια και θα αναφέρω κάτι, θα πρέπει να είμαι σε θέση να δέχομαι και την κριτική, είτε αυτή είναι αρνητική είτε είναι θετική, εφόσον βγαίνω δημόσια. Κάποιοι οι δήμονες δεν το δέχονται αυτό το πράγμα, γιατί θέλουν να έχουν μόνο λόγο και όχι αντίλογο. Οπότε στο δικό μου το κανάλι ποτέ δεν θα δείτε κάποιο σχόλιο να είναι απενεργοποιημένο. Το μόνο σχόλιο που θα διαγράψω και φυσικά θα μπλοκάρω θα είναι κάποιο σχόλιο το οποίο θα είναι υβριστικό. Βέβαια, στα τόσα σχόλια που έχω ακούσει, τα 99,9% είναι θετικά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γι' αυτό λοιπόν και στο συγκεκριμένο βιντεάκι αφήστε τα σχόλιά σας, κάντε τις ερωτήσεις σας, παραθέστε ένα ερώτημα όσον αφορά για τις ιδιοκατασκευές, ή μπορείτε να επικοινωνήσετε και άμεσα μαζί μου, ώστε να μπορώ, αν μπορώ, να σας βοηθήσω κάπου και να σας λύσω, εάν μπορέσω, κάποια απορία. Είτε αυτή η απορία είναι τεχνικής φύσεως για τα συγκεκριμένα μηχανήματα ή γενικής φύσεως που αφορά τα αποστατικά, τις γεννήτριες και τις ιδιοκατασκευές. Όφιλα να κάνω τη συγκεκριμένη ενημέρωση, το συγκεκριμένο βιντεάκι, γιατί λυπάμαι πραγματικά κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι μεροκαματιάριδες, δίνουν 2 και 3 χιλιάρικα για να αγοράσουν ένα κουραφέξαλο. Σας είπα, δεν τα βάζω όλο σε ένα τσουβάλι, αλλά αναφέρθηκα στατιστικά πριν και λέω, στα τόσα χρόνια που έχω δοκιμάσει άλλα μηχανήματα ιδιοκατασκευής, για μένα δούλεψαν 1 ή 2. Βέβαια, σε πραγματικές συνθήκες δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει. Και όπως έχω αναφέρει και έχω πει πολλές φορές και στο παρελθόν και σε άλλα βιντεάκια, ότι το συγκεκριμένο και μάλιστα πρόσφατα, μέσα σε 1,5 χρόνο έχει βγάλει 4 δουλίτσες, μικρές, δεν έχει σημασία. Πριν 4-5 χρόνια το Rate Finder, και μάλιστα κάτω στην Πελοπόννησο, έβγαλε μία δουλειά, αλλά καλή, η οποία ήταν 4 άτομα. Και επειδή είμαι χρόνια σε αυτό το χώρο, πάντα ενημερώνομαι και πάντα μαθαίνω, γιατί ξέρω πάρα πολύ, μα πάρα πολύ κόσμο σε όλη την Ελλάδα. Άλλους τους εμπιστεύομαι, άλλους τους πιστεύω, άλλους δεν τους πιστεύω, άλλους δεν τους εμπιστεύομαι. Έτσι πάει, δεν γίνεται. Τώρα όσον αφορά, ναι, και κάτι άλλο, και θα κλείσω το βιντεάκι, όσον αφορά για το Rate Finder και το X Finder. Αλλά θεωρώ ότι αν σας πει κάποιος το διαφορετικό, θα σας πει κουραφέξαλα. Ας πούμε ότι έχετε βάλει μια χαμηλή συχνότητα σε Hertz ή οποιαδήποτε άλλη συχνότητα και περιμένετε βάσει πληροφορίας να βρείτε ένα στόχο ο οποίος είναι κλεισμένος μέσα σε ένα σιδερένιο κουτάκι, μέσα σε ένα χάλκινο μπακίρι ή μέσα σε μια φιάλη γυάλινη. Δεν θα πιάσετε τίποτα. Σας το λέω εγώ. Δεν θα πιάσετε. Γιατί όταν ο στόχος είναι μπλοκαρισμένος, η συχνότητα πλέον είναι μπλοκαρισμένη. Απλά θα έχουμε τη συχνότητα, παράδειγμα, του χαλκού, θα έχουμε τη συχνότητα του σιδήρου, αλλά της φιάλης δεν το γνωρίζω.
Και αυτό που θέλω να πω ότι στις 3 μικρές δουλίτσες που βγήκανε, μάλλον στις 2 που βγήκανε, ήταν μέσα σε γυάλινα μπουκαλάκια. Στη μία περίπτωση ήταν σε βαζάκια από πενικυλίνη και στην άλλη περίπτωση ήταν μικρά βαζάκια γυάλινα. Θα μου πείτε πώς τα εντόπισε το X-Finder. Έτυχε και στις 2 περιπτώσεις 1 ή 2 βαζάκια ή μπουκαλάκια να είχαν σπάσει. Έβαλαν μετά το τοπικό μηχάνημα και βγήκαν οι δουλίτσες. Στις άλλες 2 περιπτώσεις η δουλειά ήταν χύμα. Ήταν χύμα, παράδειγμα, μέσα σε ένα τοίχο και σε ένα τζάκι που ξέρω. Ήταν ακριβώς χύμα, δηλαδή ήταν σε κάποια πανάκια που είχαν θαρθεί, αλλά υπήρχε η συγκεκριμένη εκπομπή της συχνότητας. Εάν μου πει ότι κάποιος μπορεί να πιάσει ένα στόχο από τα ιδιοκατασκευής μηχανήματα που είναι μέσα σε άλλο περίβλημα, παράδειγμα σε ένα κυβότιο πυρομαχικών εκείνης της εποχής, που το κυβότιο πυρομαχικών έχει πάρα πολλά κράματα, περιέχει λευκοσίδηρο, κασίτερο, αλουμίνιο και γι' αυτό είναι και τόσο ανθεκτικά. Γι' αυτό λοιπόν μην ακούτε παραμύθια ότι μπορεί να εντοπίσει ένα κυβότιο πυρομαχικών. Ας την αφήσουμε την απόσταση με τη συχνότητα του χρυσού. Όχι. Πολλές φορές με έχετε ακούσει ότι στο βουνό θα χρησιμοποιήσω, σε μια πληροφορία θα χρησιμοποιήσω, και ανάλογα την πληροφορία θα χρησιμοποιήσω την ανάλογη συχνότητα. Γιατί πάνω απ' όλα παίζει ρόλο η πληροφορία. Εάν έχω να κάνω παράδειγμα με κυβότια, εκεί θα παίξω ας πούμε και με σίδερο και με αλουμίνιο και με λευκό σίδερο, θα παίξω με πολλές συχνότητες. Δηλαδή θα πρέπει να αφιερωθούν αρκετές ώρες πάνω στη συγκεκριμένη πληροφορία για να μπορέσουμε και αν θα έχουμε κάποια αποτελέσματα. Κλείνω εδώ το βιντεάκι μου. Δύσκολα θα με ξαναβρείτε στον χώρο μου. Ήρθα για λίγο, έκανα τις δουλειές που έπρεπε να κάνω και επειδή είχα και καταιγισμό μηνυμάτων, τηλεφωνημάτων όσα αφορά για τις ιδιοκατασκευές και όσα αφορά το Rate Finder και το X-Finder και τις συχνότητες, ελπίζω να σας βοήθησα και αν έχετε κάποια απορία αφήστε τα σχόλιά σας ή μπορείτε να με ενοχλήσετε και στο τηλέφωνο, το οποίο βρίσκεται στην περιγραφή του κάθε βίντεο. Όπως επίσης θα μας βρείτε και θα με βρείτε στην ομάδα ανιχνευτών μετάλλων XPTEOS Fan Club GR. Κάντε την εγγραφή σας, πατήστε καμπανάκι, αφήστε το σχόλιο σας. Να είστε καλά και σας εύχομαι καλό υπόλοιπο καλοκαιριού, γιατί εμένα τώρα θα με βλέπετε συνέχεια σε δροσερές παραλίες. Να είστε καλά και σας εύχομαι ό,τι το καλύτερο.